Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο. Όπως ανέβασα στην ανάρτηση, και σήμερα θα παίξουμε Skywars. Για να δούμε Skywars, για πάμε να δούμε. Τι λέτε να παίξω? Mega, Squads, Duos ή Solo? Εγώ λέω καλύτερα Mega. Πάμε. Βασικά όχι, γιατί θα έχει μόνο 155 άτομα. Σκέφτομαι να πάω solo, αλλά μπορεί να πεθάνω κατευθείαν, αλλά πάμε, δεν πειράζει. Δεν έχω σχεδόν παίξει καθόλου Skywars, να πω ότι είμαι και... πότε δεν πάει? Έχει δύο. Καλά. Όχι, όχι, έπαιζα. Αχ, ο Edible. Εδώ και εδώ. Όχι, νόμιζα ήταν. Ωραία, το Enderpearl. Oh. Τι είναι αυτό? Ό,τι να είναι. Όπα. Νομίζω Diamonds ήταν. Δεν πήρε. Ω! Όχι! Όχι! Πέθανα! Δεν το πιστεύω! Εγώ το είπα, κολλάει full παιδιά, δεν... Θα παίξετε και εσείς για τα κολλάει. Μόνο για σας, μόνο για τους συνδρομητές μου θα κάνω... Μόνο αυτοί που έχουν κάνει εγγραφή θα κάνουν τη χώρα τους να παίξω καλά. Αλλά αν πεθάνω, συγγνώμη παιδιά, αλλά δεν είμαι τέρμα καλός. Είμαι καλός στο PvP. Ναι, ανάλογα την PvP, εντάξει. Μην παίξω με τον καλύτερο, με τον Dream. Μην παίξω με τον Dream, είπαμε, εντάξει. Είμαι καλός, αλλά... Ωραία. Φοράμε λίγο αεροπλανοπλία. Να σφορήσουμε και αυτά. Ωραία. Νομίζω ότι είμαι έτοιμος. Πρέπει να φύγουμε. Να χαρά. Πάλι να πέσω. Γιατί έχει diamond αυτός? Πίσω σου! Έκανα μάθημα.
πήρε όλα. Του έδωσα την άρμορ και μου σκοτώνει. Τι? Παιδιά, να ξέρετε, είναι το χειρότερο βίντεο σε όλο το κανάλι, να ξέρετε. Για να με υποστηρίξετε και να γίνω καλύτερος, με βοηθά με μια εγγραφή. Άμα το κάνετε αυτό, θα γίνω καλύτερος. Να ξέρετε. Σας παρακαλώ. Ο μπρο, με σκότωσε για να πάρει την άρμορ. Πω. Ωχ, τι. Τώρα πάω. Εδώ. Ναι. Γεια σας. Εδώ και εδώ. Δεν τα φορέσαμε. Φορέσουμε καλύτερες μπότες. Το ίδιο. Καλύτερο σπαθί. Για να δούμε. Ωραία. Όλα αυτά τα blocks, αλλά για να ξέρετε, αυτά τα blocks πάνε. Δεν τα βάζεις, κοιτάξτε. Βλέπετε. Πρέπει να πάμε απέναντι γρήγορα. Όχι! Δεν το πιστεύω. Όχι! Παιδιά, να ξέρετε. Είμαι ο χειρότερος σε Skywars. Να μου πεις τα 5 Ghost το έχω το άθλημα. Σε Skywars δεν το έχω. Στο ορκίζομαι δεν το έχω. Είμαι ο χειρότερος. Είμαι noob. Και γράψτε όλοι στα noob στα σχόλια. Δεν με ενδιαφέρει. Noob δεν. Είμαι όντως. Δεν με πειράζει. Aquí το έχεις στο PvP. Στο PvP είμαι full καλός. Aquí μην παίξουμε κανένα που να είναι 1000 φορές καλύτερος δεν μου. Δεν σημαίνει και κάτι αυτό. Τουλάχιστον μαθαίνω. Ωραία. Άρα τσεστάκι δεν έχουμε. Τι λέει, δεν έχουμε άλλο. Οκ. Έχουμε. Εδώ έχουμε Emerald. Δεν μας δώσει. It's okay. Και πέταν αυτό. Νομίζω τώρα είμαι λίγο καλύτερα. Αν παίξω να πεθάνω, εντάξει. Συγγνώμη παιδιά. Sorry, μεγάλο sorry. Αλλά ξέχασα να κλείσω το... Ξέχασα να βάλω το κινητό μου να φορτίζει. Ωραία, πήρα. Πού είναι? Δεν το έχω. Παιδιά, μία εγγραφή με υποστηρίζει full. Μία εγγραφή σας παρακαλώ. Μία εγγραφή. Ωραία παιδιά. Θα πάμε σε αυτό που με βολεύει.
θα πάμε να παίξουμε σε ένα σερβερ που αυτός είναι πολύ βολικός. Αχ, περιμένουμε. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Για να δούμε. Θα παίξουμε στο σερβερ που θα μας βάλει. Σε αυτόν Livebot. Όχι The Hub. Το The Hub δεν έχει αυτό που θα πούμε. Στο Livebot είμαι ο καλύτερος. Εντάξει, όχι και τέρμα, αλλά εντάξει. Να φανταστείτε ότι άμα φτάσουν, το ξέρω ότι είναι μεγάλο ρεκόρ για το κανάλι μας, αλλά άμα φτάσουμε 3.000 subscribers, θα ξεκινήσω να παίζω από PC. Θα είναι πολύ ωραίο και σας το λέω, κάντε το. Εγώ δεν το λέω για τους subscribers, να φτάσω κιόλας, αλλά το λέω, θα είναι μεγάλη εμπειρία με PC. Δεν κάνω ακόμα PC, γιατί το ξέρω δεν θα με πατάσει μετά κανείς subscribe. Ωστόσο πείτε φίλους, πείτε συγγενείς κάτι, να με πατήσω subscribe για να έρθουν και να με βλέπετε να παίζω από το αγαπημένο σας PC, laptop, ναι. Και laptop έχω, αλλά εντάξει, από laptop τώρα κολλάει και λίγο το δικό μου. Αλλά από το PC είναι ότι καλύτερο. Έπεσα κάτω. Για να δούμε. Και άμα θέλετε να μαθαίνετε νωρίτερα βιντεάκια, μπείτε στο Discord μου. Πηγαίνετε στο κανάλι Sam Koala, έτσι όπως το ακούτε, Sam Koala, όχι Sensi Koala, Sam Koala, και ρωτήστε ποιος είναι ο Discord του Μορσόκο και θα τον πω να σας απαντήσει. Εντάξει, για να μαθαίνετε νωρίτερα τα βιντεάκια και θα μάθετε ίσως και πότε θα βγει το επεισόδιο 2 στη σειρά μου. Όχι! Όχι! Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Ρε μπρο, εντάξει, αυτό το parkour είναι το χειρότερό μου. Για πάμε να δούμε. Όχι! Έλα παιδιά, μπαίνουμε. 4, 3, 2, 1, μπαίνουμε! Δεν το πιστεύω. Όχι, σε καλό μέρος μας έβαλε. Διαμαντίνιο σπαθάκι. Ναι. Την πέτρα θα τη χρειαστούμε. Εδώ. Ωραία. Πάμε λίγο πέτρα. Πάμε εδώ. Ωραία, πάμε εδώ. Κάνουμε μια γρήγορη πέτρινα αξίνα. Όχι! Ωραία.
Πατάμε αυτό, πατάμε εδώ, Γιουβέτζι, Καραβιουγέτσι, Τσιγκιτσουκαπακαλέτσι, εδώ, να καπκαλέκεται κατσουκαπακα έτσι, πούμε και λίγο Καραφέλης, Μπαραφέλης και Τρουμπαλέφης, πάμε εδώ πάνω, Καραμπουλένης και φτάνουμε στην Diamonds και Καραμπακαλαγκανέτσις. Φτάσαμε στα νταϊμοντσάκια μας. Τα έχουμε άπειρα δαμάντια. Για να δούμε. Θα τους αφήσω τελείω. Για να δούμε πώς θα βγει. Αφού είμαι προς τα έξω. Καλά. Γιατί είναι πράσινο το νερό. Απίστευτο. 19 diamonds blocks, bro. Φανταστείτε λίγο. Ωραία. Αυτό. Κλείσει. Ωραία. Κοιτάξτε εδώ πόσες τάξεις. Ωραία φίλε, θα πουλτήσω. Πλούτησα. Ωραία, να κάνουμε μια diamond πανοπλία. Έτσι, για να είμαστε πιο μοντέρνοι. Εδώ, κάνουμε λίγα sticks ακόμα. Κάνουμε εδώ. Καραβαλάνης. Κουμπαλακανάνης. Και ένας καραμπαλάγκης. Τζίνγκι τζίνγκι τζίνγκι. Καμακανάκης. Τατανάκης, κανανάκης, έτσι, μαμαλάκης, το καλακανάκης, εδώ διαμοντάκια, πετάμε αυτά, κρατάμε αυτά εδώ. Ωραία, θέλεις λίγα τα ματάκια, θέλεις λίγα diamonds, δεν κατάλαβα, θέλεις λίγα diamonds, δεν το πιστεύω, κέρδη, μπρο, εντάξει, τι να πω, μπρο, όχι. Μπρο, οι πορτοκαλί κερδίσαν. Πότε κιόλας. Μάγκες, κάποιες φορές αυτό το game τελειώνει πολύ γρήγορα. Γιατί παίρνουν προ. Και μέχρι αυτοί τα μαζεύουν ήδη μέχρι εγώ να τα μαζέψω. Εγώ είμαι ούτε noob ούτε pro. Medium είμαι και πιο κάτω το medium. Δηλαδή noob medium. Τι είπα τώρα. Noob medium. Μαζί. Τι είπα τώρα. Εντάξει, βλέπετε πόσο άγχος είμαι. Δεν το έχω το παιχνίδι, δεν το έχω. Μου φαίνεται αρχίζει να κάνω και άλλα παιχνίδια. Εντάξει. Μάγκες, αναγραφή θα πηγαίνει πιο ψηλά. Δεν το πιστεύω. Όχι, κόλλησε μπάχαρα. Όχι. Εντάξει, νόμιζα θα με βγάλει στην αγαπημένη μου πίστα. Σε αυτό το παιχνίδι δεν νικάει κανείς, εκτός άμα είναι σε πίστα που δεν μου αρέσει, δεν είναι στο αυτό που δεν μπορώ να παίξω, δηλαδή, δεν κατάλαβες, ναι. Ωραία, μάγκες τώρα. Πηδάμε. Όχι. Όπα! Όπα, θα με σκοτώσουν. Θα με σκοτώσουν. Εν τω μεταξύ, παρατηρήσατε ότι δεν έχω το skin μου. Το παρατηρήσατε. Ναι. Αν είδατε ένα skin του MCPC Σταύρος, είναι για να τρολάρει άλλα παιδάκια. Φαίνεται λίγο αστεία, αλλά μην το παραξηγήσετε, σας παρακαλώ.
Πάμε λίγο απέναντι. Το μετανιώνω. Το πιστεύω. Φύγε. Πέσε κάτω. Ευχαριστώ πολύ. Ωραίος, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Ωραίος. Ευχαριστώ πολύ. Πισόπλατα, ξέρω κι εγώ, φίλε. Μάγκες, μόνο για τους 35 γραμμές, μόνο για τις 35. Βοήθα, με κυνηγάνε. Εντάξει, παιδιά, αυτοί στο τέλος έρθουν και στο μέρος μας εδώ. Ευχαριστώ. Δωρεάν πανοπλία. It's okay. Για να δούμε. Φύγε. Τι κάνετε, ρε! Τι κάνουν τα μία παιδάκια, ρε μπρο. Απλά με ρίξαν κάτω. Βοήθεια. Μέσα. Μάγκες, θα πρέπει να πολεμήσω τους φόβους μου στο Minecraft. Το να πολεμάω καλύτερους μου. Πρέπει να το ξεπεράσω αυτό. Δεν το πιστεύω. Μάγειες, να ξέρετε, θα βγάλω τα Skywars στο κανάλι μου. Να ξέρετε, δεν θα ξαναπαίξουμε ποτέ Skywars. Μέχρι να ξαναπροπονηθώ. Μέχρι να προπονηθώ για τα Skywars. Εντάξει. Σκάμαρα τον εαυτό μου. Επίθεση. Το κατάφερα. Όχι. Γιατί έχει κενό εκεί πέρα. Δεν το καταλαβαίνω αυτό που κάνουν τρύπες εκεί που δεν πρέπει. Εντάξει ρε μπρο, τα παρατάω. Μάγκες, δεν γίνεται άλλο. Συγγνώμη, θα κρατάμε ένα διαμάντι ή το τέμ καλύτερα. Για να κρατάμε το τέμ και... τώρα έχω το skin μου.
Μια χαρά. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω. Τι κάνετε? Τι γίνεται? Τι κάνετε? Πάει καλά. Και ελπίζω να σας άρεσε. Και ελπίζω να έρθουν και άλλα τέτοια βίντεο, αλλά ίσως το επόμενο να είναι αυτό εδώ. Τα λέμε.